Στην Κρήτη, οι κοπελιές δεν λένε μπλιό σουθιέ. Λένε Κρήτη μπρά. Έχετε βαρεθεί με τα κοινά σουθιέ να τα σιάζετε από ξεμασκουλώνου? Όχι πλέον. Μην ταλαιπωρήστε άλλο. Τώρα ήρθε το Κρήτη μπρά. Κρήτη μπρά. Εδώ δεν λέω σουθιές. Ο Θεός δεν το έπαιρνε. Τα σουθιέ ανήκουν στο παρελθόν. Και εδώ είναι το μέλλον. Και το μέλλον λέει μόνο Κρήτη μπρά. Επήρα 2-3 από τις λαϊκές, μα δεν έκανανε πράγμα. Με το πρώτο πλήσιμο επήγανε στον άνεμο. Και από κιάς, οι μικροπολιτές εξαφανίστηκαν μαζί με τα λεφτά μου. Πού να τσιγυρεύω δα, Γι' αυτό μόνο Κρήτη μπρά. Είχα πολλούς σουθιέδες, μα τους έδωσα όλους στην ύφη που δεν τη συμπαθώ κιόλας, για να την παιδεύουν. Κι εγώ, μόνο Κρήτη μπρά. Κρήτη μπρά. Το νούμερο 1 που έκανε τις κοπελιές να αλλάξουν ντε λόγο συνήθειες. Χαρίζει άνεση, υποστήριξη, εμφάνιση. Πραγματικά λατρεύω την πιτσιλία, Αντωνέ. Σας φάγανε τα οζά τα λιώδιχτα. Δε γατέτε πώς θα μαζόξετε τη βεντέμα. Κρήτη μπρά, τσέζα τσιλιομαζόχτρες. Με τσιλινάτσες στο επίμαχο σημείο. Ειδική φόρμουλα για να μην πιάνουν τσεδάκο. Εγώ στο σπίτι μου, μόνο Κρήτη μπρά. Με τις στίφτες μου έτοιμους να σάξουν τις πορτοκαλάδες στον κοπελιό. Γιατί με μάνα εγώ και γατέω. Κρήτη μπρά. Τώρα το σετ περιλαμβάνει και το κριτικό τσαπράζι, για να μπορείτε άφοβα να πηγαίνετε στα χόρτα και στις χοχλιούς, ή ακόμα και σε γάμους για να κόβετε τα γουλίδια. Κριτικό τσαπράζι, σφάζει, κόβει και χαράζει. Κρήτη μπρά. Άνεση, υποστήριξη, εμφάνιση. Κρήτη μπρά.